Κοίταξε να δεις, νομίζω το να παραμείνεις στην κορυφή είναι το πιο δύσκολο και το πιο ψυχοφθόρο. Γιατί όταν ανεβαίνεις και εξελίσσεσαι, έχεις και κάποια άγνοια κινδύνου. Ναι. Από τη στιγμή που φτάνεις σε ένα επίπεδο, εκεί είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, γιατί πλέον αυτός ο στόχος αρχίζει να γίνεται λίγο πιο, πώς θα το πω, abstract. Γεια σας, γεια σας. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Το αυτό δεν θα πονέσει πολύ. Γεια. Γεια σου, Άννα. Τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά. Πολύ χαρούμενη που σε ξαναβλέπω. Πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε να γράψουν και οι κάμερες και τα μικρόφωνα και το λάπτοπ είναι εντάξει και οι κάρτες είναι στη θέση της και γράφει. Νομίζω... όλα πήγαν λάθος. Νομίζω ότι έχουμε γίνει meme. Αλλά, παιδιά, πραγματικά κάποιος μας έχει ματιάξει. Βλέπεις ένα βίντεο και λες, εντάξει ρε παιδί μου, πόσο δύσκολο να είναι. Ξέρεις, είναι μια κάμερα και ένα μικρόφωνο ή μόνο μια κάμερα, δεν έχει σημασία. Και μετά πώς θα το κάνεις. Και κάπως δεν συνεργάζεται τίποτα. Και είναι τόσο δύσκολο και παίρνει τόση πολλή ώρα και προετοιμασία. Ναι. Δηλαδή τώρα μόνο και μόνο για το σκηνικό. Έχουμε φάει καμιά ώρα. Τι ώρα, εγώ παλαιώ τις 7 να στήσω. Έλαντε, σωστό και αυτό. Δεν υπάρχει, εντάξει. Λίγο δεξιά αυτό, λίγο αριστερά αυτό, λίγο Θα να φαίνεται βάλω εκείνο. την κρίνια μας στο mute. Ναι. Πάμε να χαμογελώ. Γιατί, είναι ωραία να γκρινιάζουμε λίγο, δεν πειράζει. Είναι ωραία. Να πω, καλή χρονιά. Α, άσχετο. Δεν έχουμε πει. Καλή χρονιά. Ελπίζω να φέρει τύχη Ναι. να γράφουν όλα τα μηχανήματα φέτος. Υγεία στις SD. Υγεία στις SD και στις κάμερες. Και στις κάμερες. Και στα λάπτοπ και στους ανθρώπους. Ναι, εντάξει. 2026, μένω σε αυτό γιατί ακούω συνέχεια, είναι το νέο 2016. Τι φάση με αυτό στα social media, Δεν τι ξέρω φάση. τι έχετε πάθει. Δηλαδή, γιατί θέλετε να συγκρίνουμε δεκαετίες που περνάνε τη ζωή μας. Το πρόβλημά μου δεν είναι αυτό. Το πρόβλημά μου είναι ότι θέλουνε ο κόσμος. Δεν ξέρω ποιος θέλει. Να φέρουνε τα trends που είχαμε το 2016, ειδικά από άποψη fashion και αισθητικής. Δεν τη θυμάμαι τη μόδα του 2016. Ναι, υπάρχει λόγος που δεν τη θυμάσαι. Okay. Οπότε ας την αφήσουμε εκεί που είναι. Θα την αναβιώσω εγώ λοιπόν, γιατί δεν θυμάμαι τίποτα. Οπότε θα είναι μια έκπληξη για μένα όλη. Τέλεια, φανταστικά. Λοιπόν, Ναι. επεισόδιο 2. Ναι. Λέγαμε να μιλήσουμε για τον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό. Γενικά για το challenge, για τις επιπτώσεις, σωματική και ψυχική υγεία κτλ. Και πέσαμε πάνω σε κάτι που μας έκανε πολύ εντύπωση. Γενικά δεν το γνωρίζαμε έτσι ότι υπάρχει κάτι δομημένο που μπορεί να περιγράψει διάφορες επιπτώσεις του πρωταθλητισμού. Και είναι το σύνδρομο RED-S. Θα πω λίγο τα αρχικά, τι σημαίνουν. RED-S σημαίνει Relative Energy Deficiency in Sport, το οποίο είναι ελληνιστή. Σχετική ενεργειακή έλλειψη στον αθλητισμό. Ωραία. Να το πω λίγο πιο απλά. Ναι, να το πεις όσο απλά θες. Είναι αυτό που πάρα πολλές φορές οι αθλητές και οι πρωταθλητές δεν φτάνουν την ενέργεια που πρέπει, δηλαδή τις θερμίδες που πρέπει, σε σχέση με αυτές που καταναλώνουν, με αυτές που καίνε. Γιατί υπάρχουν πάρα πολύ αυξημένες απαιτήσεις, δεν είναι άνθρωποι καθημερινοί σαν και εμάς. Και γιατί λέγεται σχετική, γιατί μπορεί ένας αθλητής να καταναλώνει 3.000-4.000 θερμίδες, αλλά σχετικά με το άθλημά του, το σωματότυπό του και την σύσταση του σώματός του, να είναι και πάλι λίγο αυτό. Γι' αυτό λέγεται σχετική. Δηλαδή, μπορεί σαν νούμερα να ακούγονται τρως 4.000 θερμίδες, αλλά αυτός ο αθλητής να είναι σε έλλειμμα. Ναι, ναι. Και τι ιδιαίτερο έχει αυτό το σύνδρομο? Να πω αρχικά από που ξεκίνησε. Να πεις, ναι. Παρατηρούσαν λοιπόν σε αθλήτριες μία τριάδα συμπτωμάτων, την οποία εν τέλει την ονόμασαν αθλητική τριάδα. Και αυτά τα τρία συμπτώματα, αυτές τις τρεις συμπεριφορές, ήταν αμινόρια, έλλειψη περίοδου δηλαδή, έλλειψη αμινουρήσης, ήταν χαμηλή πρόσληψη θερμίδων και χαμηλή οστική πυκνότητα. Okay. Μετά όμως από κάποια χρόνια είδαν ότι εν τέλει αυτό επηρεάζει και τους άντρες αθλητές, τους αρσενικούς. Οπότε ονομάστηκε συνολικά RED-S syndrome. Σχετική ενεργειακή έλλειψη. Σχετική ενεργειακή έλλειψη. Ωραία. Okay. Κοίτα, η πρώτη διαφορά ήταν ότι επεκτάθηκε και στους άντρες, δηλαδή όπως στις γυναίκες βλέπαν ότι υπάρχουν πολύ χαμηλά επίπεδα ιστρογόνων, ορμονική ανισορροπία και είτε διακόπτεται περίοδος είτε δεν ξεκινάει
ποτέ, είτε ξεκινάει πολύ καθυστερημένα. Έτσι είδαν και στους άντρες ότι είχαν πολύ χαμηλά επίπεδα τεστοστερόνης. Okay. Επομένως, άρχισαν να προβληματίζονται και να θεωρούν ότι δεν είναι ένα φαινόμενο που απαντάται μόνο στις γυναίκες, αλλά και στους άντρες. Και αυτό κυρίως υπήρχε γιατί θεωρούσαν ότι οι γυναίκες περιορίζουν το φαγητό, γιατί τις αφορά και παραπάνω η εικόνα σώματος. Αλλά αυτό απαντάται πολύ συχνά και στους άντρες, γιατί οι άντρες έχουν πολύ πιο μεγάλες καύσεις. Οπότε το έλλειμμα είναι πολύ πιο εύκολο να δημιουργηθεί και στους άντρες. Και μετά από αυτό, μετά το ότι δηλαδή απευθύνεται και στα δύο φύλλα, είναι και ότι βρήκαν ότι υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες επιπτώσεις πέρα από την τριάδα. Δηλαδή, είδανε ας πούμε αυξημένο καρδιαγγειακό κίνδυνο, είδαν αυξημένα επίπεδα LDL χολυστερόλης, είδανε πολύ χαμηλό το μεταβολισμό, δηλαδή ότι έπεφταν οι βασικές θερμίδες που μπορούσαν να καίνε μέσα στη μέρα. Είδανε κατάπτωση, κούραση, μέχρι άγχος, κατάθλιψη. Είχε και ψυχολογικό αντίκτυπο μετά. Εννοείται, αιμονικές σκέψεις γύρω από την επίδοση, γύρω από την ταυτότητα. Το ότι για να είμαι επαρκής πρέπει να είμαι πάντα πρώτος, πρέπει να κάνω πάντα ρεκόρ. Οπότε όλες αυτές οι επιπτώσεις μπήκαν κάτω από την ομπρέλα του Red S, Red Syndrome. Λοιπόν, πέρα όμως από την υγεία του αθλητή, δηλαδή σωματικά τι συνέβαινε λόγω αυτού του συνδρόμου, είδαν ότι υπάρχουν επιπτώσεις και στην απόδοση των αθλητών πλέον, μέσα στο ίδιο το άθλημα. Είδαν ότι υπάρχει μειωμένη μυϊκή δύναμη και αντοχή, ήταν πολύ αυξημένη πιθανότητα να γίνουν τραυματισμοί σε αυτούς τους ανθρώπους. Υπήρχε μειωμένη ανταπόκριση κατά τη διάρκεια της προπόνησης, που... Να πω σαν σχόλιο εδώ ότι όταν μιλάμε για αθλητισμό και ειδικά στον πρωτοαθλητισμό, η απόδοση στον αγώνα, τέλος πάντων, η απόδοση στον αγώνα είναι ένα σημαντικό θέμα που πρέπει να κοιτάξει ο αθλητής, αλλά είναι πάρα πολύ επιβαρυντικές οι προπονήσεις, γιατί συνήθως είναι πολύ ώρες, είναι καθημερινές, καμιά φορά είναι και διπλές. Οπότε είναι το βασικότερο ίσως μέρος της επαγγελματικής ζωής, ας πούμε, του πρωταθλητή. Ναι, εννοείται. Οπότε η υγεία δεν αφορά μόνο το να τα πάει καλά στον αγώνα. αφορά κυρίως να τα πάει καλά κάθε μέρα στην προπόνηση, να έχει και πνευματική διάβγεια, έτσι. Μπράβο. Γιατί τα περισσότερα αθλήματα δεν είναι μόνο μυϊκή δύναμη και αντοχή. Είναι ότι πρέπει ο εγκέφαλος να σκεφτεί τη στρατηγική γύρω από το άθλημα, να υπακούει εντολές, να συνδέει, να κάνει νευρομυϊκές συνάψεις. Κάποια αθλήματα έχουν και πολύ γρήγορα αντανακλαστικά που χρειάζεται να έχεις. Οπότε σίγουρα όσον αφορά το σώμα, όλα αυτά ισχύουν που είπαμε, αλλά επεκτείνεται πολύ περισσότερο συνολικά στον άνθρωπο όλο αυτό το σύνδρομο. Ωραία. Κάπου εδώ να ξεκαθαρίσω ότι το Red Syndrome ουσιαστικά απευθύνεται κυρίως στις θερμίδες που προσλαμβάνει ο αθλητής. Δηλαδή σου λέει ότι αν οι θερμίδες είναι λιγότερες σε σχέση με αυτές που καίει και σε σχέση με την άλυπη μάζα σώματος που έχει ο αθλητής, τότε έχεις το Red Syndrome. Και το κατόφλι που έχουν ορίσει είναι οι 30 θερμίδες ανά κιλό άλυπης μάζα σώματος. Εντάξει, δηλαδή όχι του συνολικού βάρους. Ωραία, άρα παίρνω το βάρος, αφαιρώ την λιπόδη μάζα και από αυτό που μένει, ακριβώς, χρειάζομαι για κάθε 1 κιλό 30 θερμίδες. Το ελάχιστο. Κατά ελάχιστο. Okay. Εντάξει, το επιθυμητό είναι κοντά 45 θερμίδες ανά κιλό άλυπες μάζα σώματος και ο κίνδυνος ξεκινά όταν πέφτουμε από το 30 μέχρι το 45. Όταν είμαστε κάτω από το 30, ορίζεται και το σύνδρομο. Τώρα κάπου εδώ εγώ θα πω ότι έτσι μπήκε το 2026 και μαζί με τη νέα χρονιά θα κάνουμε και εμείς κάτι νέα πράγματα στο podcast. Τέλος πάντων, επειδή δεν θέλουμε να μιλάμε μόνες μας για θέματα στα οποία δεν είμαστε ακριβώς ειδικοί, ας πούμε, ή τέλος πάντων για να το κάνουμε και λίγο πιο ενδιαφέρον, θέλαμε και τη γνώμη κάποιων ανθρώπων οι οποίοι να έχουν ασχοληθεί με αυτό το τομέα και να μας πούν αυτή τις εμπειρίες τους, όχι τόσο αυστηρά πάνω στο Red Syndrome, αλλά λίγο πιο συνολικά στην εμπειρία που είχαν σε σχέση με το σώμα τους και την ψυχική τους κατάσταση κατά τη διάρκεια που έκαναν πρωτοαθλητισμό. Και πέρα από τους αθλητές που μαζέψαμε, γιατί μαζέψαμε κάποιους αθλητές, κάποιοι μπορεί να είδατε και το story στα social media. Η Άννα τα ανέβασε. Εγώ το έφτιαξα κιόλας. Δεν είναι πολύ όμορφο. Τέλος πάντων, κάποιοι μπορεί να το είδατε. Εκτός από αυτό, επικοινωνήσαμε και με μία προπονήτρια, αλλά δεν θα αποκαλύψω περισσότερο τώρα. Κρατάς την αγωνία για να δουν το επεισόδιο μέχρι το τέλος. Ναι.
Δεν θα αποκαλύψουμε ποια είναι η προπονήτρια που έχουμε στην εκπομπή μας. Βέβαια. Εντάξει, ωραία. Θα ξεκινήσουμε. Από Ωραία, ωραία. Οπότε μείνετε στο επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι. Μείνετε συντονισμένοι. Ωραία, οπότε ξεκινάμε στους αθλητές μας. Έτσι λέω. Έχουμε 2 αθλητές της υδατοσφαίρισης. Κατά κόσμον πόλο. Και μία αθλήτρια της ξυφασκίας. Yes. Πού τη βρήκαμε την ξυφασκία, δηλαδή. Όχι, μπράβο μας. Έχουμε λοιπόν αυτούς τους 3 αθλητές και τους κάναμε 2 ερωτήσεις. Λοιπόν, να ξεκινήσω με την πρώτη. Ναι, λέω να το πάμε ερώτηση-ερώτηση και στην κάθε ερώτηση να βλέπουμε τι απαντάνε κοινό, τι απαντάνε διαφορετικό. Ωραία. Να πούμε ότι δεν θα αναφέρουμε τα ονόματα των αθλητών, γιατί κάποιοι δήλωσαν τέλος πάντων ότι δεν θέλανε να υποθούν τα ονόματά τους, οπότε θα είναι ανώνυμοι. Όλοι, αναγκαστικά. Όλοι, και οι 3 θα είναι ανώνυμοι. Απλά θα σας λέμε, πριν σας πούμε την απάντηση, θα σας λέμε το άθλημα. Ωραία. Για να ξέρουμε τι αντιστοιχεί σε ποιον. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που τους κάναμε είναι αν είχε κάποια ψυχολογική επίπτωση πάνω τους ο πρωτοαθλητισμός. Θέλεις να πεις το πρώτο? Ωραία. Πρώτο αθλητή της υδατοσφαίρισης αναφέρει πως ναι, ο πρωταθλητισμός στην υδατοσφαίριση με επηρέασε έντονα ψυχολογικά. Ζούσα με συνεχή πίεση να αποδίδω, να μην κάνω λάθη και να αποδεικνύω συνεχώς ότι αξίζω τη θέση μου στην ομάδα. Πολλές φορές το άγχος ήταν μεγάλο, ειδικά πριν από αγώνες, και ένιωθα ότι η αυτοεκτίμησή μου εξαρτιόταν από το πώς θα παίξω. Παρ' όλα αυτά, αυτή η εμπειρία με έκανε πιο ανθεκτικό, με έμαθε να διαχειρίζομαι την πίεση και να συνεχίζω ακόμα και όταν τα πράγματα ήταν δύσκολα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, αθλητή νούμερο 1. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την απάντηση. Εδώ βλέπουμε έτσι μια πίεση του αθλητισμού. Τώρα βέβαια να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν γνωρίζουμε αν συγκεκριμένοι αθλητές είχαν το Rett syndrome. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι αν έχεις κάποια από τα συμπτώματά του, ότι το έχεις κιόλας. Απλά αυτό το σύνδρομο που αναφέρουμε οδηγεί και σε αυτά τα συμπτώματα. Απλά επειδή είναι κοινά, θεωρήσαμε ότι είναι σημαντικό να μοιραστούν την εμπειρία τους, αν είχαν έστω και κάποια από αυτά τα συμπτώματα. Πολύ σωστά. Σε αντίθεση όμως... Θα πω αρχικά την αθλήτρια της ξυφασκίας, που έχει σε πολλά πράγματα την ίδια ακριβώς εμπειρία με τον πρώτο αθλητή. Από άποψη πια, ότι είχε και εκείνη πολύ έντονο άγχος να εκπληρώσει τις προσδοκίες που θεωρούσε ότι είχαν οι άλλοι για εκείνη. Τώρα, εγώ το κείμενο που έχω, επειδή κάναμε μια πολύ ωραία συζήτηση με αυτήν την αθλητρία, μέσω τηλεφώνου, δεν έχω ακριβώς την απάντησή της λέξη προς λέξη, οπότε παραφράζω λίγο τα λόγια που μου είπε και θα τα κάνω λίγο πιο condensed. Πρόσεξε τα πνευματικά δικαιώματα όμως. Να μου κάνει μήνυση συγκεκριμένη, παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό που είπαμε μέσα σε άκρες είναι ότι είχε επιπτώσει στην ψυχολογία της ο πρωταθλητισμός. Λόγω αυτού που είπα, το έντονο άγχος να έχει καλές επιδόσεις, να βγαίνει πάντα στην πρώτη πεντάδα στους αγώνες. Είχε πολύ άγχος πριν τους αγώνες, αλλά θεωρεί ότι είναι καθαρά δικό της εσωτερικό θέμα, δηλαδή δεν το απέδωσε, ας πούμε, στην πίεση του προπονητή. Γιατί από ό,τι μου είπε, ο προπονητής ήταν πολύ υποστηρικτικός, ρε παιδί μου, δεν είχε αυτή την έντονη πίεση που υπάρχει σε κάποια αθλήματα, γιατί γενικά στον πρωταθλητισμό υπάρχει και λίγο αυτή η κουλτούρα, ο προπονητής να σε πιέζει υπερβολικά. Κάποιοι προπονητές έχουν και πολύ άσχημες συμπεριφορές καμιά φορά, ειδικά στους αγώνες που νιώθουν και εκείνη την πίεση. Και από ό,τι μου είπε και η ίδια, υπήρχαν, ας πούμε, κατά τη διάρκεια αγώνων, ο προπονητής της απέναντι αθλήτριας με την οποία αγωνιζόταν να φωνάζει πάρα πολύ έντονα, να μιλάει άσχημα. Οπότε υπάρχει γενικά σαν κουλτούρα αυτό. Η συγκεκριμένη όμως είπε ότι δεν έφταιγε αυτό. Ήταν όμως πολύ έντονο το άγχος της επίδοσης. Επειδή ήταν σε πολύ καλή ομάδα, ήταν και στην εθνική, να δικαιολογήσει τη θέση της εκεί. Κοίταξε να δεις, νομίζω το να παραμείνει στην κορυφή είναι το πιο δύσκολο και το πιο ψυχοφθόρο. Γιατί όταν ανεβαίνεις και εξελίσσεσαι, έχεις και κάποια άγνοια κινδύνου. Ναι. Ή άγνοια των δυσκολιών που υπάρχουν για να φτάσεις μέχρι την κορυφή. Και σ' αρέσει γιατί είναι challenge, έχεις μπροστά να κάνεις κάτι. Περιμένεις κάτι, περιμένεις την εξέλιξη. Νομίζω ότι είναι πολύ ξεκάθαρος ο στόχος εκεί. Ναι. Δηλαδή, έχεις θέσει ένα πολύ συγκεκριμένο στόχο και δουλεύεις προς αυτό. Και έχεις μεγάλο περιθώριο βελτίωση συνήθως μέχρι να φτάσεις εκεί. Από τη στιγμή που φτάνεις σε ένα επίπεδο, εκεί είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, γιατί πλέον αυτός ο στόχος αρχίζει να γίνεται λίγο πιο, πώς να το πω, abstract. Οπότε όσο μεγαλύτερη είναι η ενασχόληση, τόσο και μεγαλύτερο το άγχος και ο φόβος για αποτυχία. Ακριβώς γιατί έχεις επενδύσει χρόνο, χρήματα,
ψυχική οδύνη, Ναι, βέβαια. θυσίες πολλές. Πολύ. Οκ, έχουμε άλλο για την ψυχική υγεία. Ναι, έχουμε το αντίθετο, που είναι ο τρίτος αθλητής και εκείνος στην υδατοσφαίριση, όπως είπαμε, ο οποίος δεν επηρεάστηκε καθόλου ψυχολογικά και ίσα ίσα το αντίθετο, ένιωθε πάντα πάρα πολύ καλά όταν έπαιζε. Πολύ ωραία, Υπάρχουν κι αυτά. Μπράβο στον αθλητή. Νομίζω είναι από τις πιο υγιείς σχέσεις που μπορείς να έχεις με τον αθλητισμό. Βέβαια, να πούμε ότι το κάθε άτομο το βιώνει ξεχωριστά. Ναι, βέβαια, ο καθένας μας είναι πολύ διαφορετικός. Η συνθήκη μπορεί να είναι η ίδια, αλλά τα βιώματα του κάθε ανθρώπου, ο χαρακτήρας του να τον οδηγήσουν σε λάθος μετάφραση αυτού. Και φυσικά και το περιβάλλον. Δηλαδή και ο προπονητής και η οικογένεια και οι φίλοι και οι συναθλητές. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Βέβαια, εννοείται. Ο καθένας μας το αντιλαμβάνεται πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Να περάσουμε στη δεύτερη ερώτηση. Ναι, Η δεύτερη ερώτηση είναι πώς βίωσε σωματικά τις υπερβολικές απαιτήσεις και τους περιορισμούς που συνυπάρχουν καμιά φορά στον πρωταθλητισμό. Ωραία. Λοιπόν, ο πρώτος αθλούμενος στην υδατοσφαίριση αναφέρει ότι έφτανε πάρα πολλές φορές στα όρια του σωματικά. Παράλληλα, υπήρχαν και περιορισμοί στη διατροφή. Το πρόγραμμα ήταν συγκεκριμένο και δεν υπήρχε μεγάλο περιθώριο να αποκλίνεις από αυτό. Παρ' όλα αυτά, δεν ένιωθα ότι στερούμε κάτι σε μεγάλο βαθμό, γιατί καταλάβαινα πως η διατροφή αυτή με βοηθούσε να έχω ενέργεια, καλύτερη απόδοση και πιο γρήγορη αποκατάσταση. Ακόμα και τις φορές που έτρωγα πρόχειρο φαγητό, δεν ένιωθα ότι έβγαινε εκτός του πλάνου, καθώς οι πολλές ώρες προπόνησης και γυμναστικής απαιτούσαν αυξημένη ενέργεια και το σώμα μου μπορούσε να το διαχειριστεί. Θέλω λίγο να σταθώ σε αυτό που αναφέρει ότι ο συγκεκριμένος αθλητής δεν βίωσε ότι στερείται κάτι. Τώρα, σε αυτό το σημείο, είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι ακόμα και αν ο ίδιος ο αθλητής δεν αισθάνεται ότι μένει κάπου πίσω σε θρεπτικά συστατικά, ο έλεγχος πρέπει να γίνει παρόλα αυτά. Γιατί όλο αυτό και το Rett Syndrome που συζητάμε κτίζεται πολύ σταδιακά. Δεν το καταλαβαίνεις απαραίτητα στα διάφορα στάδια του και κάποια στιγμή γίνεται ένα μπαμ στον οργανισμό και απορριθμίζονται όλα. Επομένως, σίγουρα η αίσθηση που μας δίνει ο αθλητής είναι πάρα πολύ σημαντική για το αν νιώθει ενέργεια, αν κοιμάται καλά, αν έχει ευεξία, αν έχει δύναμη στην προπόνηση. Αλλά αυτό θα πρέπει να επιβεβαιώνεται από τους ειδικούς. Ωραία. Μια improvised ερώτηση που μου ήρθε τώρα. Θεωρείς ότι όλοι οι αθλητές που ασχολούνται με τον αθλητισμό από ένα επίπεδο και πάνω θα πρέπει να παρακολουθούνται από διαιτολόγο? Εννοείται. Δηλαδή το ότι τρώω αρκετά, τρώω καλά και είμαι ξεκούραστος το πρωί που ξυπνάω δεν λέει κάτι. Γιατί δεν μπορείς να ξέρεις αν καταναλώνει τις θερμίδες που πρέπει, τους υδατάνθρακες, πρωτεΐνες, τα λιπαρά, όλα τα μικροθρεπτικά συστατικά. Επίσης, τι γίνεται σχετικά με τη σύσταση του σώματός του. Και εγώ το έλεγα περισσότερο και από την άποψη του να έχουν συγκεκριμένο πλάνο διατροφικό. Δηλαδή, να μην υπάρχει ένα προκάτ πλάνο που σου λέει, ξέρω εγώ, στους άντρες αυτά τα κιλά δίνουμε 5.000 θερμίδες, ξέρω εγώ, στις γυναίκες αυτά τα κιλά δίνουμε 3.500 θερμίδες. Καλά, δεν το συζητάμε. Έτοιμα δηλαδή. Όχι μόνο σε άντρες-γυναίκες, για τον τύπο του αθλήματος, θα σου πω εγώ. Για την προπονητική φάση, όπως σου είπα. Δηλαδή, ο ίδιος αθλητής, 2 μέρες πριν τον αγώνα και 1 μήνα πριν τον αγώνα, πρέπει να έχει άλλη διατροφή. Ναι. Δεν είναι απλά να καλύπτει 5.000 θερμίδες, αν είναι άντρας. Μου βγάζει απόλυτο νόημα. Η πραγματική μου ερώτηση είναι, συμβαίνει αυτό όμως? Όχι. Τουλάχιστον στις περισσότερες περιπτώσεις που συναντάω δεν συμβαίνει. Υπάρχουν προκάτ προγράμματα διατροφής. Πολλές φορές είναι και σχεδιασμένα από τους προπονητές και όχι από ειδικούς διατροφολόγους και χωρίς να έχει γίνει κάποια εξέταση πρώτα, χωρίς να υπάρχει ενδελεχής ορμονικός και βιοχημικός έλεγχος, χωρίς να υπάρχει ανάλυση σύστασης σώματος. Επομένως, πάνε κάπως στα τυφλά. Εγώ έχω την τύχη, ας πούμε, και συνεργάζομαι με την προπονήτρια που θα αναφέρουμε, που κρατάμε ακόμα την αγωνία, η οποία μου εμπιστεύεται τους αθλητές της και κρίνουμε κατά πόσο πρέπει να προχωρήσουν σε αλλαγή στο βάρος, σε αλλαγή στη διατροφή. Υπάρχει συγκεκριμένο διατροφικό πλάνο, οπότε ναι, η εξατομίκευση είναι το παν. Ωραία. Οι υπόλοιποι αθλητές? Η αθλήτρια της ξιφασκίας είπε ότι γενικά μου έδωσε μια πιο, πώς να το πω, λίγο πιο υγιή εικόνα για το άθλημα της ξιφασκίας από ό,τι μπορεί να έχουμε ακούσει για άλλα αθλήματα. Okay. Δηλαδή, δεν είχαν τους υπερβολικούς περιορισμούς στο φαγητό, για παράδειγμα.
Αυτό που είχε σαν απέτηση Ξηφασκία, επειδή δεν έχει και τις κατηγορίες των κιλών που έχουν, ας πούμε, οι πολεμικές τέχνες και αυτά, δεν υπήρχε αυτή η αιμονή να είσαι συγκεκριμένα κιλά ή να χάσεις κιλά πριν από κάποιον αγώνα κλπ. Ήταν λίγο πιο υγιής η σχέση με το φαγητό. Αυτό που χρειαζόταν, ήταν απαραίτητο, ήταν να είσαι σε top φυσική κατάσταση. Okay. Το οποίο σήμαινε, ναι, με πολλές προπονήσεις κάθε μέρα, 3 ώρες προπονήσεις το Σάββατο, διπλές, έτσι, έντονη γυμναστική για να είσαι δυνατός σε συγκεκριμένες μυϊκές ομάδες που χρειάζεσαι περισσότερο. Έκαναν και προπόνηση στο κομμάτι των αντανακλαστικών, γιατί χρειάζεσαι πάρα πολύ γρήγορα αντανακλαστικά σε αυτό το άθλημα. Αλλά δεν επικεντρωνόταν κανείς, δεν επικεντρωνόταν τόσο πολύ στο σωματότυπο. Και γι' αυτό χαρακτηριστικά λέει ότι στους αγώνες έβλεπες πληθώρα σωμάτων. Επειδή ακριβώς δεν υπήρχε περιορισμός στο μέγεθος ή το σχήμα του σώματος, δεν υπήρχε και αυτή η έντονη αιμονή με το τι να φάνε, πότε να φάνε, ότι πρέπει στον αγώνα να είναι τόσα κιλά. Και ίσως γι' αυτό βίωσε μια πιο υγιή σχέση με το φαγητό. Εγώ θα σου πω, επειδή πρωταθλητισμό δεν έχω κάνει, αλλά έχω περάσει από διάφορα αθλήματα και σε κάποια έχω κάνει και αρκετούς αγώνες. Έκανα κάποια στιγμή kickboxing για λίγο καιρό και θα πηγαίνουμε σε έναν αγώνα. Αυτό το πράγμα του ζυγίσματος. Για πες λίγο. Στην προπόνηση, γιατί δεν σε ζυγίζανε, τουλάχιστον εμάς δεν μας ζυγίζανε μια φορά και τέλος. Ναι. Ζυγιζόμασταν νομίζω 2 φορές. Μία φορά για να δούμε που είμαστε, αν χρειάζεται να χάσουμε και αυτά. Και μετά μία φορά λίγες μέρες πριν τον αγώνα που το κατέγραφαν και το στέλνανε. Δεν το θυμάμαι πολύ καλά, πάνε πολλά χρόνια. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θυμάμαι πάρα πολύ έντονα αυτό το άγχος του να πας στην προπόνηση και να ζυγιστείς. Είμαστε τώρα όλοι μαζί όσοι αθλούμαστε. Να ζυγιστείς μπροστά σε όλους και να γίνει αυτό το... Εντάξει, δεν είχαμε body shaming, να πω την αλήθεια. Τότε δεν είχαμε body shaming γενικά, αλλά... δεν χρονιά θέλω να μου πεις. Ήταν 2012, 13, ούτε 2016. Ούτε καν 16, μπράβο, ακριβώς. Που ο προπονητής μας τώρα δεν ήταν κανένας προπονητής που μας κακοποιούσε λεκτικά ή που ασχολιόταν μόνο με την εικόνα σώματος και αυτό, ούτε καν, δεν είχαμε τέτοια. Πώς έκανε να αισθάνεσαι αυτή η έκθεση, το ζύγισμα μπροστά σε όλους? Και φαντάζομαι δεν ήσασταν μόνο γυναίκες. Δεν ήμασταν γυναίκες. Ήσουνα η μόνη γυναίκα. Ήμουνα μόνη μου. Πώς αισθανόσουν που σε ζυγίζαν μπροστά σε άντρες? Και έπρεπε να το περάσει όλο αυτό σε κάποιες προπονήσεις και να υπήρχε και η αίσθηση του απολογισμού, έπρεπε να απολογηθείς για το βάρος. Θα σου πω, δεν ένιωσα ότι έπρεπε να απολογηθώ, αλλά ντρεπόμουν πάρα πολύ τη διαδικασία. Okay. Ντρεπόμουν τρομερά τη διαδικασία αυτή. Και, εντάξει, ήμουν και μικρούλα τότε. Οπότε κάπως όλο αυτό με την εικόνα σώματος και το βάρος και... ήταν λίγο διαφορετικό, δεν είναι όπως θα ήμουν σήμερα, προφανώς. Αλλά ναι, αυτό θυμάμαι, ότι ήταν, σου λέω, και το βίωσα μια φορά. Σκέψου. Και αισθανόμουν ντροπή. Σκέψου τώρα να είναι όλη η ζωή ο πρωταθλητισμός. Και ο αγώνας και η επίδοση. Ναι. Μπορώ μόνο να φανταστώ πώς αισθάνεσαι. Δηλαδή, μπορώ να καταλάβω πολύ εύκολα πώς κάποιος μπορεί να περάσει στις επιπτώσεις ψυχολογικές, ας πούμε, περνώντας από αυτή τη διαδικασία συνέχεια. Θα μας τα πει και η προπονήτρια. Yes. Οπότε λέω να κλείσουμε με τους αθλητές. Ωραία, θα πω 2 λόγια για τον τελευταίο τότε, ο οποίος είναι πολύ chill τύπος, από ό,τι φαίνεται. Τίποτα δεν τον έχει αγγίξει. Όχι, είναι χαλαρός τύπος και λέει ότι ασχολείται με τον αθλητισμό από 8 χρονών, οπότε του ήταν δεδομένο ότι θέλει κόπο το άθλημα. Okay. Και δεν του φάνηκε κάπως αρνητικά ποτέ ότι έχει πολλές απαιτήσεις, ας πούμε. Έκανε αθλητισμό για 12 χρόνια, εκ των οποίων τα 6 από αυτά ήταν πρωταθλητισμός. Αλλά και πάλι λέει ότι... Δεν είχε σωματικούς περιορισμούς στη διατροφή, δεν το βίωσε έντονα. Καταλαβαίνω ότι συνειδητά τα έκανε όλα αυτά. Δηλαδή ήταν συνειδητοποιημένος για το τι χρειαζόταν να κάνει για να είναι εκεί που ήταν. Και μάλλον το έκανε από μικρός, οπότε δεν υπήρχε και το περιθώριο, ας πούμε, της επιλογής. Ναι, να δει και πώς είναι να μην ακολουθήσει ένα συγκεκριμένο πλάνο. Ενδεχομένως.
Αυτά, Μάλιστα. με τους αθλητές. Δεν ήταν ωραίο, ενδιαφέρον. Εμένα κάπως μ' άρεσε, μου μπήκανε κι άλλοι εδώ. Και εμένα μ' άρεσε. Η Μάρτζη και οι υπόλοιποι. Οι φίλοι μας. Ναι. Και ξέρεις, λέει, όλα αυτά είναι από το μυαλό μας. Δεν έχουμε βρει καν αθλητές. Να σου πω κάτι, το σκέφτηκα πριν που είπα ότι θα είναι ανώνυμοι όλοι. Και λέω, τώρα αυτό είναι ένα πρόβλημα να είναι όλοι ανώνυμοι, γιατί πώς θα διπλοτσεκάρεις ότι όντως Όχι, υπάρχουν παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι. αλήθεια υπάρχουν. Είναι αληθινοί και αν θέλουν να ακούγονται στο επεισόδιο, ας κάνουν και ένα repost και να σε αναφέρουν κάτι. Ναι, μπράβο, ακριβώς. Εντάξει, αυτό. Για να μην νομίζει ο κόσμος ότι τα βγάλουμε από το κεφάλι μας. Τα λέει η Μάρτζη αυτά. Λοιπόν, θέλεις να περάσουμε και στην προπονήτριά μας Εννοείται. για να τελειώσει κάποια στιγμή αυτό το podcast. Κάναμε λοιπόν ερωτήσεις στην προπονήτρια η Ρογκάνη, η οποία είναι αναγνωρισμένη από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού στα αθλήματα Tang Soo Do και Kickboxing και η οποία λειτουργεί και αθλητικό σύλλογο στο Χαλαργό, ονόματι Maze Academy. Επομένως, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που καταφέραμε και έχουμε τις απαντήσεις της, γιατί έχει πολύ μεγάλη εμπειρία γύρω από το κομμάτι του αθλητισμού και είναι και δύο αθλήματα τα οποία έχουν να κάνουν και με την κατηγορία του βάρους. Ακριβώς. Λοιπόν, θα πω λοιπόν την ερώτηση. Okay. Ερώτηση πρώτη είναι η φιλοσοφία και τα όρια του πρωταθλητισμού Ηρώ, ξεκινώντας από τα βασικά. Ο πρωταθλητισμός είναι ένας δρόμος με μεγάλες απαιτήσεις. Ως προπονήτρια, πού πιστεύεις ότι βρίσκεται η λεπτή γραμμή που χωρίζει την υγιή εξέλιξη ενός αθλητή από κάτι που μπορεί να του κάνει κακό σωματικά ή ψυχικά? Πώς προστατεύεις την προσωπικότητα του αθλητή πίσω από το αποτέλεσμα? Ωραία. Απαντάει λοιπόν η Ηρώ ότι για εμένα η λεπτή γραμμή ξεπερνιέται τη στιγμή που ο αθλητής αρχίζει να πιστεύει ότι η αθλητική του απόδοση και οι επιτυχίες του είναι σημαντικότερες από τον ίδιο ως άνθρωπο. Ότι η αξία του δηλαδή μετριέται μέσα από ρεκόρ, διακρίσεις και αποτελέσματα. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό κολλάει λίγο με αυτό που είπαν οι αθλητές την πρώτη ερώτηση που τους ρωτήσαμε αν τους επηρεάζει ψυχολογικά καθόλου ο πρωταθλητισμός. Και τους επηρέαζε δηλαδή, και μας απάντησαν ότι είχαν πάρα πολύ άγχος στο να αποδώσουν πολύ καλά και να είναι πάντα στις πρωτιές. Απλά είναι νομίζω το όριο που θέτει και η Ηρώ, ότι είναι η λεπτή γραμμή που ξεπερνά στην υγιή σχέση με τον αθλητισμό και αρχίζει αυτό να γίνεται βάρος στην ψυχική σου υγεία. Όταν δηλαδή όλη σου η προσωπικότητα, το identity που λέμε, καθορίζεται από τις επιτυχίες και τα ρεκόρ σου. Ναι. Απλώς θεωρώ ότι αυτό που μας είπαν οι αθλητές στην αρχή είναι λίγο πιο, πώς να το πω, expected, δηλαδή το περιμένεις λίγο. Νομίζω ότι αυτό που λέει η Ηρώ περνάει λίγο σε πιο παθολογικές διαδικασίες. Περίμενα, θα σου πω. Γιατί συνεχίζει, λέει, εκείνη ακριβώς τη στιγμή σταματά ο αθλητής να ακούει το σώμα του και τα συναισθήματά του και πέφτει στην παγίδα του «πρέπει να αντέξω ό,τι κι αν πονάει». Ο πόνος, η κόπωση και το άγχος αγνοούνται, βαπτίζονται αντοχή ή πειθαρχία και αυτό συχνά οδηγεί σε τραυματισμούς ή ακόμα και σε ψυχική εξάντληση. Οπότε αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι να μην είναι πάση θυσία Ναι, μπράβο, ακριβώς. το ρεκόρ και η νίκη, ότι πρέπει προφανώς να ακούς το σώμα και εδώ πέρα πάει πάρα πολύ και η πείνα και η ενεργειακή πρόσληψη και ο ύπνος και πάρα πολύ συχνά η αιτία που πυροδοτείται και το Red Syndrome που αναφέρουμε είναι ακριβώς γιατί δεν ακούμε το σώμα. Γι' αυτό έλεγα πριν, μας το είπε και η αθλήτρια, για την κουλτούρα που υπάρχει, για το ότι κάποιοι προπονητές μπορεί να είναι πιο έντονοι, να φωνάζουν, να μιλούν άσχημα και ειδικά τώρα σε τρυφερές ηλικίες που είναι συνήθως όταν είσαι έφηβος, που ξεκινάς αυτή τη διαδικασία του να μπεις στον πρωταθλητισμό. Και μιλάμε για ταυτότητα. Είναι κάτι πολύ λογικό η ταυτότητα να είναι η επίδοση και το ρεκόρ όταν μιλάς, ας πούμε, για έναν έφηβο ο οποίος δεν ξέρει την ταυτότητά του. Δεν ξέρει ακόμα ποιος είναι, πώς νιώθει. Ναι, είναι στη διαδικασία που να ανακαλύπτει, οπότε μπορεί να το κάνει όλο αυτό, ταυτότητά του. Ακριβώς. Και μπορεί να κάνει και τις θυσίες του εαυτού του για να γίνει το ρεκόρ, για να γίνει ο αθλητής. Πάμε στην επόμενη. Πάμε και στη δεύτερη ερώτηση. Φυσικά, και τη διαβάζω. Λοιπόν, ένα από τα πιο σκοτεινά σημεία στον πρωταθλητισμό είναι το weight cutting ή αλλιώς η απότομη απώλεια κιλών πριν τη ζύγηση. Ποιες είναι οι πρακτικές που βλέπουμε συνήθως και ποιο είναι το τίμημα που πληρώνει ο αθλητής? Λοιπόν, και όμως λέει η Ρο ότι αυτό το φαινόμενο, το weight cutting, είναι πλέον, όπως αναφέρει, το σύνηθες. Όλοι το θεωρούν κανονικό. Υπάρχει πεποίθηση ότι όλοι έτσι κάνουν. Ωστόσο, αναφέρει ότι οι μέθοδοι, λέει, που συναντάμε συχνότερα περιλαμβάνουν την αφυδάτωση,
μέσω περιορισμένης πρόσληψης υγρών, σάουνες και στολές εφίδρωσης, τον απότομο θερμιδικό περιορισμό με ελάχιστη τροφή τις τελευταίες μέρες πριν τη ζύγηση, καθώς και τη χρήση καθαρκτικών. Και εδώ θέλω να σταθώ πάρα πολύ, γιατί δεν μιλάμε απλά στο χάσε μερικά κιλά, που μπορεί, αν αυτή η οδηγία γίνει έγκαιρα και σε επικοινωνία με έναν διατροφολόγο, να γίνει και σωστά. Βέβαια. Έτσι, και να μην υπάρχει έκπτωση στη σωματική και ψυχική υγεία. Όχι, εδώ μιλάμε για μια ακρεότητα. Ναι. Και μιλάμε για σοβαρή καταπώνηση του σώματος σε ανθρώπους οι οποίοι πρέπει να είναι σε top κατάσταση σωματική. Ακριβώς. Για να αποδώσουν προφανώς μετά και στο άθλημά τους. Και συνεχίζει και λέει ότι οφείλουμε να προσαρμόζουμε την κατηγορία στο βάρος και στην ηλικία του παιδιού και ποτέ το παιδί στην κατηγορία. Δηλαδή μπορεί το κόνσεπτ να είναι να πάει στην κατηγορία, όπως είπαμε στο παράδειγμα του, μέχρι 60 κιλά για να είναι από τους πιο δυνατούς, αλλά άμα είναι αφυδατωμένος και νηστικός 3 μέρες, η ήττα είναι στο τσαπάκι, έτσι δεν συζητάμε. Πώς θα νικήσει αυτός ο άνθρωπος. Συνεχίζω λοιπόν, λέει ότι το τίμημα αυτών των πρακτικών είναι πολύ υψηλό. Βραχυπρόθεσμα οδηγούν στη μείωση της δύναμης της αντοχής, αυξημένο κίνδυνο τραυματισμών και σε γενικευμένη σωματική εξάντληση. Μακροπρόθεσμα σχετίζονται με ορμονική απορρίθμιση, διατροφικές διαταραχές και χρόνια κόπωση. Και φυσικά και το Red Syndrome που αναφέρουμε. Οπότε καταλήγει ότι το weight cutting δεν κοστίζει μόνο σε ενέργεια και απόδοση, αυξάνει το άγχος, μειώνει την αυτοπεποίθηση και ενισχύει την επικίνδυνη ταύτιση της προσωπικής αξίας με το βάρος και την αγωνιστική επιτυχία. Οκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις καταρτισμένες απαντήσεις. Ευχαριστούμε την Ηρώ πάρα πολύ, όντως. Νομίζω ότι αυτό το κόνσεπτ θα το κρατήσουμε και στα υπόλοιπα επεισόδια. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει. Μου δίνει και κίνητρο πραγματικά να ρωτήσω και να μάθω περισσότερα πράγματα, γιατί όπως είπαμε, εντάξει, δεν είμαστε ειδικές. Ένα podcast για την υγεία έχει πάρα πολύ μεγάλη θεματολογία. Ναι, είναι πολύ, πολύ γενικό το podcast και πολύ εύκολα παρασύρεσαι να πεις τη γνώμη σου πάνω σε πράγματα τα οποία μπορεί λίγο να τα έχεις δει, να τα έχεις βιώσει, ίσως να έχεις να τα έχεις συζητήσει ή να έχεις μια άποψη γιατί κάποιον έχεις στο περιβάλλον σου που έκανε κάτι αντίστοιχο. Αλλά νομίζω ότι αυτή είναι και η παγίδα που θέλουμε να αποφύγουμε σε αυτή τη φάση. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώνουν τα κείμενα. Μπορούμε να κλείσουμε λίγο, να κοιταχτούμε στα μάτια. Ωραία. Λοιπόν, Μαρία, το τελευταίο section του podcast. Πες μου. Τι θα έλεγες να πούμε νέα, καλά νέα, γιατί γενικά έχουμε μπουχτεί στο τελευταίο καιρό από κακά νέα. Okay. Και να πούμε λίγα καλά νέα σε σχέση με την υγεία. Κάποια καλά που γίνανε τον τελευταίο μήνα περίπου. Ωραία, τέλεια. Breaking news. Μπράβο, breaking news. Λοιπόν, θα το διαβάσω λίγο με τίτλους. Δεν θα πω πάρα πολύ στο καθένα, γιατί ήδη μέχρι τώρα κάναμε μια ανάλυση, οπότε κάπως έχει βαρύνει το κλίμα, μπορεί να έχετε κουραστεί κιόλας, οπότε έχουμε κουραστεί και εμείς σίγουρα. Σίγουρα. Οπότε θα πω μερικούς τίτλους από τα καλά νέα του μήνα, για να έτσι χαρούμε λίγο όλοι μαζί. Λοιπόν, ένα καλό νέο είναι ότι ένα report που βγήκε από το American Cancer Society λέει ότι 7 στους 10 ασθενείς με καρκίνο τώρα πια μπορούν να επιβιώσουν από 5 και πάνω έτη με τον καρκίνο. Wow. Οπότε η θνησιμότητα του καρκίνου overall έχει πέσει κατά 34%. Μπράβο. Γιατί έχουμε καλύτερους μηχανισμούς ανίχνευσης και θεραπείας. Okay. Τώρα, ένα άλλο πάρα πολύ καλό νέο είναι ότι η Βραζιλία χτύπησε ένα milestone για τον HIV. Okay. Λοιπόν, και λέει ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας πιστοποίησε ότι η Βραζιλία σταμάτησε την εξάπλωση, μάλλον εξάλειψε την εξάπλωση του HIV από την μητέρα στο παιδί. Wow. Οπότε ήταν ένα πολύ μεγάλο milestone αυτό για τη Βραζιλία. Πώς το κάνανε αυτό, ρε? Φαντάζομαι με κάποιους προστατευτικούς μηχανισμούς. Επόμενο podcast. Είναι άλλο podcast αυτό. Εντάξει. Μην κάνεις ερωτήσεις που δεν ξέρουμε τις απαντήσεις, που δεν έχουμε μελετήσει. Εντάξει. Είπαμε τίτλους ειδήσεων. Ωραία.
Λοιπόν, και θα πω άλλο ένα νέο, το οποίο είναι ότι πήρε άδεια από τον FDA μία καινούρια θεραπεία για το σύνδρομο Sjögren. Τι? Λοιπόν, το οποίο δεν λέει, αλλά λέει ότι είναι ένα breakthrough και ότι αρχίζουν να κάνουν αιτήσεις για να γίνει αυτό αποδεκτό globally σε όλη την Ιφίλιο από αυτό το μήνα, ξεκινώντας από αυτό το μήνα. Ωραία λοιπόν, οπότε νομίζω ότι έφτασε η ώρα. Ναι, είναι απαραίτητο να κλείσουμε κάπου εδώ. Πώς νιώθεις? Κουρασμένη, σαν έχω τρέξει μαραθώνιο. Ναι, έχει κουραστεί πάρα πολύ άμα παιδιά. Με κουράζουν τα φώτα και έχουμε μιλήσει και πάρα πολύ. Ωραίο είναι αυτό, να μιλάνε οι άνθρωποι. Ναι, μέχρι ένα σημείο. Νομίζω κάνα 5-6 είναι το σημερινό γύρισμα. Ναι, κάπως φτάνει. Να δω τι θα πρωτοκόψω, αλήθεια. Καλή σου τύχη. Καλή μου τύχη. 2 ώρες είναι περίπου. Εντάξει, μια χαρά το έχω. Μια χαρά. Τέλεια. Αφού γράφουν όλα, δεν έχουμε θέμα. Θα δούμε. Θα δούμε. Ήλες μεγάλες κουβέντες. Ωραία. Οπότε να χαιρετήσουμε. Ήμουν η Μαρία. Ήμουν η Άννα. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια. Bye.